Πάμε στον κύριο Παπαλιάγκα να του ευχηθούμε καλή αρχή, σιδεροκέφαλος. Είναι ο γραμματέας της Δημοκρατικής Ευθύνης μετά το πρόσφατο συνέδριο. Γεια σας κύριε Παπαλιάγκα. Αλλά εγώ θα ξεκινήσω Χαίρετε. Με ένα κομμάτι της καρδιάς σας που ενδεχομένως έχει μείνει στο Πασόκ για το αν έχετε... Καλά, προφανώς έχετε σχόλιο για ό,τι συμβαίνει στο Πασόκ. Αλλά σίγουρα θα έχετε την πολυτέλεια ακόμη να μαθαίνετε να υπάρχουν παλαιοί σας σύντροφοι και να μαθαίνετε τι ακριβώς συμβαίνει στο Πασόκ. Γιατί πριν λίγο ο κύριος Μπαριώτας μας είπε πως θα γίνει ένας γόνιμος διάλογος. Δεν είναι καμιά σύγκρουση, δεν είναι καμιά κακή περίοδος, θα είναι καλή η περίοδος που ξεκινά. Θέλετε σχόλιο επ' αυτού μάλλον? Ναι. Αφού καλησπερίσω και εσάς θερμότατα και τους ακροατές τηλεθεατές μας, εγώ να πω τι, ότι αυτές οι καταστάσεις είναι καταστάσεις του τέλους της παρακμής, ούτε καν απλώς προϊούσας, του τέλους της παρακμής, όχι μόνο στον οργανισμό του ΠΑΣΟΚ, αλλά στο σύνολο των απερχομένων, ελπίζουμε, πολιτικών οργανισμών που υπηρετούν το απερχόμενο, επίσης ελπίζουμε, πολιτικό, κοινωνικό και επιχειρηματικό σύστημα. Διότι αντιλαμβάνεστε ότι η διαφορά μεταξύ των δύο, επειδή και έχω τη δυνατότητα να γνωρίζω, αλλά και έχω και πολιτική αντίληψη στοιχειώδη τουλάχιστον, η διαφορά ανάμεσα στις δύο πλευρές, πέραν το ότι μπορεί να έχει ένα άλλο βάθος που δεν είναι γνωστό, πάντως δεν έχει εκφραστεί, με βεβαιότητα είναι στο αν το συνέδριο, το όποιο συνέδριο, θα εκλέξει δημοκρατικά κάποιους συνέδρους ή θα εκλέξει εμέσως δημοκρατικά διορισμένους συνέδρους. Αυτό εγώ δεν θέλω να επισέλθω. Μάλιστα. Νομίζω η απάντηση είναι πάντα προφανής, αλλά δεν αφορά ούτε εμάς ούτε τη δημοκρατική ευθύνη. Το μόνο που θα σας πω είναι ότι η δημοκρατική ευθύνη ήρθε από ένα συνέδριο το οποίο ήταν τόσο ανοιχτό, ώστε άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να είχαν γραφεί πριν 2-3 μέρες, κατόρθωσαν να εκλεγούν στο Γενικό της Συμβούλιο απλώς επειδή μίλησαν. Και στο Εκτελεστικό της Συμβούλιο απλώς επειδή μίλησαν. Κέρδισαν την προσοχή μας. Στο συνέδριο και άρεσαν. Λοιπόν. Ακριβώς. Ακόμη ήταν τόσο ανοιχτό. Ναι. Και μάλιστα όταν έλεγα σε φίλους, παλιούς συντρόφους και συνοδοιπόρους από το ΠΑΣΟΚ ότι με ρωτούσαν τι γραμμές θα παίξουν κλπ. Τους είπα, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα εδώ, παιδιά. Και παραξενεύτηκαν. Σκεφτείτε ότι εγώ δεν ψήφισα καν στην ψηφοφορία του Γενικού Συμβουλίου λόγω του ότι δεν είχα ακόμη εκλεγεί γραμματέας, για να καταλάβετε. Μάλιστα. Τυπικά δηλαδή δεν μ' άφησα να ψηφίσω. Λοιπόν, και αν σας ρωτήσω αν τρίβετε τα χέρια σας στη δημοκρατική ευθύνη για όσους συμβαίνουν στο ΠΑΣΟΚ, δεν θα μου απαντήσετε, αλλά και πάλι. Όχι, δεν, βέβαια, δεν τα τρίβουμε. Σας βεβαιώ ότι δεν τα τρίβουμε. Μην κλείσουμε και την κουβέντα. Γιατί έτσι κι αλλιώς εσείς φαντάζομαι είστε προσανατολισμένοι στο να προσελκύσετε την προσοχή όχι από ένα κόμμα που ενδεχομένως να συντριβεί όπως το περιγράφετε. Λέτε είναι το τέλος της παρακμής αυτό που ζει το ΠΑΣΟΚ τώρα. Όχι μόνο το ΠΑΣΟΚ. Αλλά... Και η χώρα και το σύνολο των πολιτικών κομμάτων. Βλέπετε ας πούμε πώς πάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Βλέπετε ότι η Νέα Δημοκρατία συγκρατεί κάποιον κόσμο μόνο και μόνο στη λογική της εξουσίας. Πίσω από το μεταρρυθμιστικό προσωπείο της ηγεσίας της, η οποία αποδεικνύεται ανεπαρκής σε μεγάλο βαθμό, σε κάθε περίπτωση, κρύβεται ο παλιός οργανισμός, ο οποίος ευθύνεται τα μέγιστα για τη σημερινή κατάσταση. Mm-hmm. Τι έχει αλλάξει στον οργανισμό της Νέας Δημοκρατίας κατ' ουσίαν? Αντίστοιχα λοιπόν, υπάρχουν κόμματα σήμερα τα οποία ως μόνη αποστολή στην πραγματικότητα έχουν την αναπαραγωγή του ιδίου μηχανισμού και την πολιτική επιβίωση των ηγεσιών τους και της νομεγκλατούρας τους. Αυτό δεν αφορά το λαό και γι' αυτό βλέπετε. Μας ρωτάν πολλές φορές στη δημοκρατική ευθύνη αν είμαστε διάσπαση του ΠΑΣΟΚ, του ποταμιού, ίσως της δράσης ή κάποιου άλλου. Όχι, όπως χαριτολογώντας λέει ένας φίλος, η δημοκρατική ευθύνη είναι διάσπαση του καναπέ. Στην πραγματικότητα δηλαδή απευθυνόμαστε και εσείς, σε κόσμο. Εσείς πώς καταφέρατε το ακατόρθωτο να σηκώσετε τον κόσμο από τον καναπέ σε μια εποχή που δεν σηκώνεται ούτε για να εκφράσει την οργή του για αυτό που συμβαίνει γύρω του? Δεν καταφέραμε να σηκώσουμε το σύνολο του κόσμου. Ναι. Κάποιον κόσμο ναι, βεβαίως. Έχετε πολύ δίκιο στην παρατήρησή σας. Αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι αποφάσισαν ότι μέχρι εδώ είναι. Δεν μπορεί να συμβεί άλλο και βλέπουν το πλήρες αδιέξοδο από το παρόν πολιτικό σύστημα, το οποίο πνέει τα λίσθια με τη χειρότερη εκδοχή του λαϊκισμού, γιατί είναι στο σύνολο του λαϊκιστικού, ασχέτα από την αριστερότερη ή δεξιότερη απόχρωσή του.
Πνέει τα λίστια με τη χειρότερη μορφή λαϊκισμού που ενσαρκώνεται από το ΣΥΡΙΖΑ και θα ψάξει ο κόσμος να βρει τις ελπίδες του. Λέγατε λοιπόν ότι έχουμε και στην Νέα Δημοκρατία πολλά ελλείμματα, αλλά αυτό που δείχνουν οι δημοσκοπήσεις είναι ότι αν σήμερα γινόντουσαν εκλογές, πιθανόν να είχαμε μια επανάληψη του μοντέλου που ζήσαμε μέχρι να έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ με τους ΑΝΕΛ στην εξουσία. Δηλαδή, μια Νέα Δημοκρατία με τη Δημοκρατική Συμπαράταξη, με το ΠΑΣΟΚ, ας το πούμε, ξανά στην εξουσία. Θα το δούμε αυτό. Εγώ νομίζω ότι στείνεται σκηνικό, πέραν το ότι στείνεται σκηνικό μεσοπολέμου στην Ευρώπη, στείνεται και σκηνικό στη χώρα περίπου εκλογών του 12, όταν νέες δυνάμεις θα αναπηδήσουν, θα ξεπηδήσουν από την αφάνεια, γιατί είναι εντελώς απαραίτητο ένα μέρος του κόσμου να εκφραστεί. Και σας έλεγα ότι δυστυχώς ο περισσότερος κόσμος ακόμη και σήμερα προσπαθεί να βρει το νέο λαοπλάνο απατεώνα ηγέτη, ο οποίος θα του υποσχεθεί αυτά που θέλει να ακούσει. Όταν καταλάβει ότι αυτά δεν υπάρχουν, θα ψάξει να αναζητήσει λύσεις ρεαλιστικές αλλά και σοβαρές. Από σχήματα σαν τη Δημοκρατική Ευθύνη, η οποία δεν διαγωνίζεται με κανέναν άλλον στο μεταρρυθμιστικό ζήλο ή ίστρο, κατά την έννοια του ότι δέχεται ακατακρίτως οτιδήποτε έρχεται από το εξωτερικό ή θα φάει το παραμύθι του σημερινού πολιτικού συστήματος ότι όλα επιβάλλονται απ' έξω. Άρα εσείς μας λέτε ουσιαστικά, κύριε Παπαλιάγκα, ότι αυτό που θέλετε είναι τον απογοητευμένο από το σύνολο του πολιτικού συστήματος να τον ενεργοποιήσετε και πάλι. Αν ήταν ανενεργός πολίτης, να γίνει ενεργός πολίτης και πάλι. Να έχουμε μία πρόσβαση σε πάρα πολύ τέτοιο κόσμο και ιδίως σε δυναμικές ηλικίες και σε νεότερες ηλικίες, διότι και το πολιτικό προσωπικό της Δημοκρατικής Ευθύνης είναι ακριβώς νεότερης ηλικίας. Και είναι άνθρωποι που δουλεύουν, έχουν κανονικές δουλειές, βγάζουν χρήματα και μπορούν να ζήσουν, όσοι δεν είναι άνεργοι βεβαίως, και δεν περιμένουν να καταξιωθούν ή να ικανοποιήσουν τη ματαιοδοξία τους από την ενασχόληση με τα κοινά. Καταλαβαίνουν ότι πρέπει να προτάξουμε σοβαρότερα και βασικότερα προβλήματα και να δούμε με ένα όραμα και μια στρατηγική τη χώρα. Ας πούμε, τι έχει να πει το σημερινό πολιτικό σύστημα για το πρόβλημα των γεννήσεων, για το πρόβλημα της υπογεννητικότητας. Σύμφωνα με το πιο απεσιόδοξο σενάριο της Eurostat, το 2080 ο ελληνικός πληθυσμός θα έχει μειωθεί κατά 3,5 εκατομμύρια, χωρίς να υπολογίζονται οι μετανάστες, αυτό, ας πούμε. Τι έχει να πει για το πώς θέλει το κράτος αύριο? Μπορεί να μιλήσει για επιτελικό κράτος? Εσείς για αυτά που δεν έχει θέσει στους άλλους αποκεντρωμένες δομές. Εσείς για αυτά που δεν έχει θέσει στο υπόλοιπο πολιτικό σύστημα έχετε θέσεις, κύριε Παπαλιάγκα? Θα μου πείτε, είστε πολύ φρέσκοι. Παρουσιάσει... Τις επεξεργάζεστε, τις έχετε? Τις έχουμε παρουσιάσει από τον περασμένο Ιούλιο στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης στη συνέντευξη τύπου, όταν πρωτοπαρουσιάστηκε η Δημοκρατική Ευθύνη πρώτον και δεύτερον. Εκεί που λέγαμε όλοι ότι η Δημοκρατική Ευθύνη είναι ο Θεοχάρης, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Όταν λοιπόν ξεκαθαρίστηκε αυτό ότι η Δημοκρατική Ευθύνη είναι κάτι άλλο, κάτι πλουραλιστικό, κάτι που χτίζεται από κάτω, είναι το πρώτο κόμμα το οποίο δεν έχει δεδομένο αρχηγό και προκύπτει από τα πράγματα. Και φτάσαμε στο συνέδριο να έχουμε επεξεργασμένο πρόγραμμα 13 τομέων με πυρηνικού τύπου αλλαγές, 85 σελίδων τουλάχιστον, το οποίο βέβαια είναι υποδιαρκή επεξεργασία, προφανώς. Αλλά για να καταλάβετε πόσο δυναμικές ομάδες νεότερων και παλαιότερων ανθρώπων δουλεύουν. Και για να δείτε ότι άνθρωποι από το παλιό πολιτικό σύστημα, όπως ο Αλέκος Παπαδόπουλος, είχαν τη μεγαθυμία οι ίδιοι να πούν ότι εμείς φέρουμε έστω την αντικειμενική ευθύνη για την κατάσταση τη σημερινή της χώρας και γι' αυτό κάνουμε πίσω και στηρίζουμε νέους ανθρώπους, τους βοηθάμε όσο γίνεται περισσότερο, τους στηρίζουμε να βγουν μπροστά. Σιδεροκέφαλος, κύριε Παπαλιάγκα. Καλή επιτυχία πολύ στα καθήκοντά σας. Σφίζει από πολιτική υγεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό σας απόγευμα. Και χρόνια εμείς. Πολλά.